Θα δείξω βίντεο. Και εγώ δεν θέλω να το δείξω. Καλώς τώρα. Τι έγινε? Τι λέει? Καλά καλά ή καλά καλά? Γιατί ρε? Γιατί πήγαμε εκεί, έρχεται η έκτη, ήρθαν στην αρχή 6 παιδιά. Ναι. Δεν είναι εντάξει, είμαστε πιο πολύ. Έρχεται μετά όλη η έκτη, όμως, έρχεται όλη η έκτη και το σίγμα. Όλη η έκτη 7 φορές το είπαμε, ναι. Και το σίγμα τα είχαν και το σίγμα τα δύο. Και ήμασταν Βόλεο, Αθήνα, ο Γιάννου, Αλεξάνδρα, Ιωάννα, η Κίνα και ο Φέας. Ήταν όλες οι έκτη. Άντε πάλι όλη η έκτη, ναι. Και έπινε. Καλά έκτη. Είναι πολύ μικρό. Μην παίρνεις προς κάρι, να το χαλαστάει. Μην τα κοβουλάκι. Ποιος έκανε? Πότε μπουζάς, πότε Νευράκια έχουμε, νευράκια. Ναι, μια φορά είπα και εγώ να βγω να παίξω. Δεν πειράζει, θα πας αύριο. Νευράκια έχουμε, νευράκια. Ήταν ο Γιώργος εδώ μεταξύ στο πρώτο. Και δεν πήγε. Γιατί? Νευράκια έχουμε. Μάτζα. Νευράκια έχουμε. Τι τραβάς βίντεο. Μούτρα, μούτρα.